Βρισκόμαστε στη Βορδού Πιερίας, σε ένα κτήμα με κτηνίδια. Εδώ το πρόβλημα ήταν τα αγριογόρνα, όπως παντού. Έχουν μπει σχεδόν καθημερινά και έχουν σκάψει το έδαφος περιμετρικά από την κάθε ρίζα, και όπου υπάρχει και νεόφυτο, κτηνίδια νεόφυτα, τα ξεπατώνουν εντελώς. Εδώ βλέπουμε ότι δεν υπάρχει σημείο που να μην έχει σκαφτεί, και η λύση είναι η τοποθέτηση μηχανήματος παλμικού απομάκρυνσης αγρίων ζώων. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε επιλέξει ένα μηχάνημα 7,2 τζάουλ, με το οποίο είναι πάρα πολύ ισχυρό, 12.000 βολτ. Έχουμε βάλει 3 γιώσεις, μία από σίδερο, μία από χαλκό και μία αλουμίνιο, προκειμένου να έχουμε την τέλεια υγείωση στο αρνητικό και να έχουμε πολύ ισχυρό σπινθήρα στο καλώδιο. Το βολτόμετρο μας δείχνει 15.000 βολτ. Εδώ είναι το μηχάνημα. Έχουμε προβλέψει ένα μηχάνημα 7,2 πολύ δυνατό τζάουλ, ένα πάνελ 55 W 4 αμπέρ maximum 18 βολτ, το οποίο φροντίζει για την μπαταρία μέσω του ρυθμιστή που είναι απέναντι, ο οποίος είναι ακριβώς 30 αμπέρ, είναι υπεραρκετός, και η μπαταρία θα είναι πάντα φορτισμένη, δεν θα έχουμε θέμα δηλαδή να μείνουμε από ενέργεια. Πράγμα σημαντικό που θέλουμε, γιατί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τα αγριογόρνα και το κτήμα έχει δεχτεί πάρα πολλές επιθέσεις σχεδόν κάθε βράδυ.